ειρηνευτών και αποπειράστηκε να κατεβάσει την υποστική σημαία από το φυλάκιο των Ισλαμιστικών δυνάμεων. Τούρκος στρατιώτης τον εκτέλεσε εν ψυχρό από πολύ μικρή απόσταση. Ταυτόχρονα μάρτυρες δήλωσαν ότι το θύμα χτυπήθηκε από 3 σφαίρες, το στόμα, το λαιμό και το στομάχι. Στο κόμμα δίπλα από το καπετικό φυλάκιο βάφτηκε με αίμα ελληνικό ένας νέος Κωστάσου Μητσάκα από το παραλίμνη 24 χρονών. Παθή βλέμματα των ειρηνευτών και κονταβάνα βλέμματα των κατευθυντών. Θα σε σκοτώσουν, είπε, φύγε ρε μαλάκα. Μας είχες ήδη αφορμή να παραδώσεις μια ψυχή που με το θάνατο γουστάριζε τη βλάκα. Του κόσμου πάλικε, μόνο μια σφαίρα θα σε κάνει να λυγίσεις. Έλληνα μάγκα σέρνικε όλου. Με τον ήχο στρώσε στέρεο το βήμα, στρατανίσια περπάτα. Μεγαλός πόνος ύμνος, το παρί του ας σε πάρει, που ζητά δεξιοσύνη και καλό.